Δράμας με σκορ 6-1 σε φιλικό αγώνα μετά από πολύ καλή εμφάνιση μπροστά σε 500 περίπου φιλάθλους. Ένας εκπληκτικός Πανθρακικός συνέτριψε τη Δόξα Δράμα σε φιλικό αγώνα με σκορ 6-1 στο Δημοτικό Στάδιο Κομοτηνής, ένα παιχνίδι που διεξήχθη μπροστά σε 500 περίπου φιλάθλους, από τους οποίους γύρω στους 30 με 40 ήταν από την ομάδα της Δράμας. Η ομάδα του Πανθρακικού κατάφερε και προηγήθηκε στα πρώτα 13 λεπτά με 3-0, ενώ στο πρώτο 20 λεπτό το σκορ ήταν 4-0. Η ομάδα της Δράμας, όπως δήλωσε και μετά το παιχνίδι ο προπονητής ο κ. Χαραλαμπίδης, έμεινε στα αποδυτήρια μετά το χαρμόσυνο γεγονός βέβαια ότι θα αγωνίζεται από την περίοδο 2011-2012, ενώ το πρωτάθλημα Super League έχει ξεκινήσει, στην Super League παιχνίδια Τετάρτη Κυριακή, και να δούμε πότε θα τα παίξει, όπως και ο Λεβαδιακός, η άλλη ομάδα που σύμφωνα με το ΚΑΠ ανήλθε στην Super League. Τα γκολ του αγώνα: στο 8ο λεπτό Μίγκας βρέθηκε στη μικρή περιοχή και από κοντά με πλασέ έκανε το 1-0 για το Παθρακικό. Στο αμέσως επόμενο λεπτό, στο 1ο, έγινε το 2-0 με πλασέ του Κοντογουλίδη. Στο 13 από λάθος εκτίμηση του τερματοφύλακα της Δόξας Δάφκου, ο Σίμος από κοντά έκανε το 3-0. Στο 19 γύρισμα του Μπαϊκαρά, πλασέ Σίμωση και 4-0. Στο 43 με κεφαλιά ο Κοντογουλίδης έγραψε το 5-0 για το Παθρακικό, ενώ στο 73 μετά από φοβερό σουτ του Σουλτανίδη έγινε το 6-0 για το Παθρακικό. Το μοναδικό που πέτυχε η Δόξα Δράμα ήταν το γκολ της τιμής στο 26ο λεπτό μετά από φάουλ του Έρος και κεφαλιά του Σικαλιά, μείωσε σε 6-1. Δείτε τι είπαν μετά τον αγώνα οι δύο προπονητές, Σάββας Παντελίδης για την ομάδα του Παθρακικού και Απόστολος Χαραλαμπίδης για τη Δόξα Δράμας. Και ένα 5 νότο. Κεφαλιά Πελού, κεφαλιά Κοντογουλίδη. Δείχνουμε τελευταία ότι είμαστε σε καλή κατάσταση. Ξαναλέω όμως, 3 μήνες το λέω συνέχεια, ότι δεν έχει καμία σημασία τα φιλικά παιχνίδια. Είναι τελείως διαφορετικό το πρωτάθλημα. Θα πρέπει όλοι να προσγειωθούμε και πάνω απ' όλα θα ήθελα την επόμενη Κυριακή, αν μπορούμε, να έχουμε γεμάτο το γήπεδο. Αυτό έχει την πιο μεγάλη σημασία για μένα. Έχουμε διάθεση, το δείξαμε, παίξαμε καλό ποδόσφαιρο, πετύχαμε αρκετά τέρματα, αλλά το πρωτάθλημα είναι τελείως διαφορετικό. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια του κόσμου για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τους κόπελους που μπορεί να υπάρχουν την πρώτη αγωνιστική. Εγώ ξέρω ότι πριν από 4 εβδομάδες που χάσαμε στη Βέρεια, υπήρχαν άνθρωποι που λέγανε ότι να ψάξουμε και για τα ζήτητα για προπονητές. Τώρα γίναμε φαβορί. Φαβορί θα δείξει η ομάδα στο γήπεδο μέσα. Δεν νομίζω ότι λέει ο κανονισμός. Δεν νομίζω ότι είναι δουλειά μου να σχολιάσω τέτοιες αποφάσεις. Δεν θα ήθελα να τις σχολιάσω. Λοιπόν, είναι σε καλύτερη κατάσταση. Ο Μπαλού μπορεί και να μην είναι έτοιμο στην πρεμιέρα. Θα δούμε. Το παιχνίδι, βασικά, πιστεύω στο πρώτο μήνα δεν ήμασταν εδώ πέρα. Ήμασταν σε άλλο γήπεδο. Ίσως επηρεαστήκαμε πάρα πολύ από το ευχάριστο που ακούσαμε πριν το μάτς και μείναμε στα αποδυτήρια. Πανηγυρίζαμε λες και δεν είχαμε μάτς. Δεν μπορώ να πω τίποτα. Κάναμε, πιστεύω, τη χειρότερη εμφάνιση από τότε που ξεκινήσαμε. Ίσως μας κάνει καλό αυτή η σφαλιάρα σήμερα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα διαφορετικό. Πρέπει να σκύψουμε το κεφάλι και να διορθώσουμε τα λάθη, γιατί πιστεύω τα περισσότερα γκολ ήταν ατομικά λάθη. Πόσο έτοιμοι θα είστε για το πρωτάθλημα της Super League Τετάρτη Κυριακή, πόσο δύσκολο θα είναι για εσάς? Αυτό είναι μαραθώνιο, είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Θα το παλέψουμε. Όταν σου δίνεται αυτή η ευκαιρία να παίξει Super League, δεν μπορεί να κάνει τίποτα διαφορετικό, ότι με τη δουλειά και όλοι ενωμένοι θα προσπαθήσουμε να κάνουμε το καλύτερο. Έδρα θα δηλώσετε τελικά ή έχετε δηλώσει το Καφτατζόγλου? Τώρα δεν ξέρω ακριβώς, ο πρόεδρος το χειρίζεται αυτό το θέμα. Πιστεύω σε επόμενες μέρες θα το γνωρίζουμε. Ναι, σίγουρα χρειαζόμαστε ενίσχυση. Αυτό είναι γνωστό από την αρχή. Όταν βγήκε μια απόφαση ότι θα είμαστε Super League, ήδη σταματήσαμε.